Ψάχνεις για ένα κινητό το οποίο δεν πρόκειται να σε αφήσει χωρίς χρήματα για τον υπόλοιπο μήνα, αλλά θέλεις κάτι καλό. Κάτι οικονομικό που να κάνεις τη δουλειά σου, να κάνεις τον browser σου στο ίντερνετ, να παίζεις τα ελαφριά παιχνιδάκια σου, να απαντάς κλήσεις, να στέλνεις μηνύματα, Viber, WhatsApp κτλ. Αλλά για τους δικούς σου λόγους θες κάτι από mainstream εταιρείες όπως τη Samsung που έχουμε εδώ στα χέρια μας με το A20e, το οποίο μας έχει στείλει Bionic και τους ευχαριστούμε για ακόμα μια φορά, guys. Thank you. Και πάμε να δούμε να γίνεται unbox. Πάμε! Ας ξεκαθαρίσουμε κάτι. Ο καθένας μας είναι διαφορετικός. Ο καθένας μας για τους δικούς του λόγους έχει εταιρείες τις οποίες τις εμπιστεύεται κάπως περισσότερο από τις άλλες. Είτε αυτή η εταιρεία λέγεται Xiaomi, Huawei, OnePlus, Apple, για κάποιο λόγο, ή Samsung, αλλά Bionic μας έχει καλυμμένους για ακόμα μια φορά. Πάμε λοιπόν να δούμε το A20e και γιατί μπορεί να είναι το οικονομικό κινητό για σένα. Βλέπουμε τη συσκευασία απλή, μικρή μπορώ να πω, μακρόστενη, πολύ εμπορική. Μ' αρέσει πολύ που το κινητό παίρνει ολόκληρο τον χώρο του κουτιού, αλλά δεν είμαστε εδώ να δούμε τα κουτάκια, είμαστε εδώ να δούμε τι περιέχεται μέσα. Έχουμε αρχικά εδώ το κουτάκι, το οποίο πρέπει να είναι manual και το κόβω λίγο ελαφρύ, άρα δεν πρέπει να έχει το ένα χαρακτηριστικό, ξέρεις εσύ, αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ να βλέπω μέσα σε εμπορικές συσκευασίες. Και τι είναι, πες μου τώρα κάτω στα comments. Έχουμε τα μανιουαλάκια εδώ και δυστυχώς δεν υπάρχει ηθικούλα μέσα, όπως είδαμε στον ανταγωνιστή του, αν θέλετε να το θέσουμε έτσι, στο Xiaomi Redmi 7 που είχε τη θικούλα, ξέρεις, εκείνη την πλαστική, εκείνη την ωραία που θα σου προστατεύσει το κινητό για να μην χρειάζεται να τρέχεις, να παραγγέλνεις άλλες σίκες ή στα καταστήματα κτλ. Ξέρεις, εκείνη τη θικούλα. Προχωρώντας, βρίσκουμε φυσικά την συσκευή μας, που μπορώ να πω, παιδιά, είναι πολύ άνετη στο χέρι. Έχει πολύ καιρό να πάρω στο χέρι τέτοια μικρή συσκευή που να είναι τόσο άνετη. Αρκετά ελαφρύ επίσης, να πω πως είναι, γιατί ξέρω πως κάποιοι με ρωτάνε στα DMs αν είναι ελαφρύ το κινητό. Γιατί είναι παράγοντας για σένα. Δες ρε φίλε, να σου πω γιατί μου άρεσε η Samsung. Πάει να κόψει κάποια χρήματα, να βγάλει κινητά για τον καθέναν από εμάς, αλλά δεν κόβει από χαρακτηριστικά τα οποία πρέπει να δούμε το 2019. Και τι είναι καλύτερο από το USB Type-C. Γιατί αν θυμάσαι, στο Redmi 7 είχαμε micro USB, το οποίο είχα παραπονηθεί τότε, γιατί δεν γίνεται κινητό το οποίο κυκλοφορεί το 2019 να μου έρχεσαι με micro USB. USB Type-C ρε φίλε. Παίξε λίγο μπαλίτσα. Προχωράμε και έχουμε φυσικά και τα ακουστικά. Δεν είναι και της καλύτερης ποιότητας για να λέμε την αλήθεια, αλλά είναι τα ακουστικά που μπορεί να χρησιμοποιήσεις για να πάρεις τις κλήσεις σου, τα hands free, όταν οδηγάς. Μην δω κανέναν από εσάς να είναι στο τηλέφωνο όταν οδηγά έτσι. Μην βάζεις σε κινδύνο οποιοδήποτε τον ταχυφορτιστή 15W quick charger, ο οποίος πρέπει να πάνε μέσα στο κουτί. Και φυσικά έχουμε το εργαλάκι για να αφαιρέσουμε το SIM tray από τη συσκευή μας. Εδώ έχουμε τη συσκευή μας σε όλων των μεγαλείων της. Και λέω μεγαλείων γιατί θυμάστε μερικά χρόνια πριν, στην τιμή που παίζει αυτόν και είναι στα 189€, το οποίο μπορεί να βρείτε στα καταστήματα της Bionic σε Λεμεσόν, Πάφων και Λευκοσία, στο bionic.com.cy. Θα έχω τα link κάτω στην επιγραφή. Όταν πάτε εκεί, πέστε τους σας έστειλε το Techaholic. Ευχαριστώ guys για ακόμα μια φορά για την υποστήριξη εδώ στο κανάλι μας. Στην κατηγορία την οποία παίζει αυτό το κινητό, έβλεπε συσκευές με πλαστικούρα ρε φίλε, καταλάβαινες πως ήταν εκείνο το φθηνό το κινητό. Τώρα, δες αυτήν εδώ τη συσκευή. Πραγματικά, καταλαβαίνεις ότι είναι στην αρχική κατηγορία. Είμαι πολύ χαρούμενος που βλέπω τέτοιες συσκευές να κυκλοφορούν πραγματικά. Και την Samsung την είχα κάψει σε προηγούμενα βίντεο για το λαγκάρισμά της. Εδώ είχα παίξει λίγο μαζί με το κινητό, δεν είδα κάποιον λαγκάρισμα προς το παρόν, φυσικά με η χρήση θα δείξει. Άρα, αν πάρεις αυτήν τη συσκευή, πες μου κάτω στα σχόλια μετά από 1 μήνα, μετά από 2 μήνες, αν είχες κάποιο λαγκάρισμα. Εκείνο ξέρεις το Samsung Freeze που είχαμε με το TouchWiz και πάλι θυμάστε. Σε σύγκριση μαζί με το OnePlus, βλέπετε πόσο μεγάλη είναι η διαφορά πραγματικά. Γι' αυτόν είπα πως είναι πάρα πολύ άνετη στο χέρι αυτή τη συσκευή και έχει πολύ καιρό να πάρω τέτοια συσκευή στο χέρι μου.
Δέστε διαφορά. Τι μπορείς να πάρεις στα 189€ που είναι αυτή εδώ η συσκευή. Μπορείς να πάρεις μια συσκευή στις 5,8 inches TFT οθόνη, HD όμως, HD Plus για να είμαστε πιο ακριβείς. Δεν είναι Full HD ή 2K, εντάξει, μην περιμένεις τέτοια πολυτέλεια σε αρχική κατηγορία. Αν και θα ήθελα, να πω την αλήθεια, να ήταν Full HD σε αυτήν την κατηγορία, αλλά αυτό δεν μας χαλά. Δεν μπορείς να δεις και τόσο διαφορά. Άρα, αν βρίσκεις το Redmi 7 που παίζει σε αυτήν την κατηγορία μεγάλο στις 6,2 inches και θες κάτι πιο μικρό, πιο ελαφρύ και να φυτάρει κατάλληλα στο χέρι σου, τότε το Α20e είναι για σένα. Έχουμε τον Echinon 7884 in-house της Samsung επεξεργαστή που βρίσκουμε σε αυτήν εδώ τη συσκευή, που είναι καλύτερος από τον 632 Snapdragon, το οποίο βρίσκουμε πάνω στο Redmi 7, άρα ακόμα ένα συν για αυτήν εδώ τη συσκευή, αν θες να την πάρεις. 3GB RAM μνήμη και 32GB όσον αφορά τον αποθηκευτικό χώρο, ο οποίος μπορεί να επεκταθεί μαζί με τη χρήση microSD καρτούλα μέχρι και 1TB. Στο πίσω μέρος, εκτός από το fingerprint sensor, θα βρούμε τις δύο καμερούλες εδώ, 13MP με aperture 1,9 και 5MP με aperture 2,2, η ultra wide από κάτω και η wide από πάνω, οι οποίες μπορούν να σου τραβήξουν βίντεο Full HD με 30 και 60 fps. Αν είσαι όμως από τους τύπους τους οποίους δεν χρησιμοποιούν τόσο πολύ την πίσω κάμερα, αλλά λατρεύουν να βγάζουν selfies και να αναβάζουν στο Instagram, ξέρεις ποιος είσαι, τότε η selfie καμερούλα που βρίσκεται στο μπροστινό μέρος με aperture 2,0 και 8MP δεν θα απογοητεύσει. Στο κάτω μέρος τώρα, εκτός από το speaker το οποίο θα βρεις εδώ, έχουμε τη USB Type-C θύρα, η οποία φορτίζει μαζί με τον 15W ταχυφορτιστή, ο οποίος περιλαμβάνεται στο κουτί, έναντι του Redmi 7, το οποίο είδαμε να έρχεται με 10W ταχυφορτιστή Quick Charge. Επίσης έχουμε το audio jack, το κλασικό audio jack, το οποίο έχει κρατήσει η Samsung σε αυτόν το μοντέλο. Ακόμα κάτι το οποίο θα χαροποιήσει αρκετούς από εσάς. Όπως αναφέραμε, υπάρχει το audio jack, το οποίο τα ακουστικά του χρησιμοποιούνται ως αντένα, γιατί το α20ε έχει και FM radio. Πόσο γαμάτο ρε φίλε, να βλέπεις το 2019 να υπάρχει FM radio πάνω σε κινητό. Όλα αυτά τρέχουν στο Android 9,0 μαζί με το One UI που είναι από πάνω της Samsung, το οποίο πρέπει να δώσω μεγάλα props στη Samsung που το έφτιαξε τόσο γαμάτα, τόσο καλά από τα προηγούμενα TouchWiz κτλ. Και ξέρω ότι υπάρχουν άτομα, traholics, όπως και εμένα, που δεν πάνε στη Xiaomi για το MIUI. Πραγματικά πιστεύω ότι χρειάζεται μεγάλη βελτίωση και πρέπει να μάθει λίγο η Xiaomi μπαλίτσα από τη Samsung όσο αφορά το λογισμικό. Συμφωνείς, διαφωνείς, πες μου κάτω στα σχόλια αν πιστεύεις όπως και εγώ ότι η Samsung έχει φέρει το One UI στο σημείο που το οποίο μπορείς να πεις αυτόν είναι το λογισμικό για μένα. Και τώρα θα με ρωτήσεις, ρε Μάριε, ωραία όλα αυτά, αλλά να διαλέξω τελικά το Redmi 7 ή το α20ε από τη Samsung. Και θα σου πω, σκέψου αυτά πριν να κάνεις την επιλογή σου. Στο α20ε έχουμε καλύτερο επεξεργαστή, πιο γρήγορη φόρτιση, καλύτερη κάμερα στο πίσω μέρος και το One UI, το οποίο για μένα προσωπικά το βρίσκω καλύτερο από το MIUI της Xiaomi. Όμως, έχουμε μικρότερη μπαταρία από το Redmi 7, το οποίο έχει 4.000 mAh μπαταρία, έναντι του 3.000 mAh, το οποίο βρίσκουμε στο α20ε. Αυτό που θα πω είναι σύμπλη, εσύ αποφασίζεις όπως πάντα. Έχουμε μικρότερη οθόνη στις 5,8 inches όπως έχω αναφέρει, φυσικά με το ίδιο teardrop notch το οποίο βρίσκουμε και στο Redmi 7, έναντι τις 6,26 inches το οποίο βρίσκουμε στο Redmi 7. Άρα αν θες μεγαλύτερη οθόνη από τις 5,8 inches, πας στο Redmi 7. Αν θες κάτι το οποίο φυτάρει πας στο χέρι σου πολύ άνετα, και αυτό το ξαναλέω είναι πολύ άνετο στο χέρι αυτών των κινητών, πας στο α20ε. Αλλά στο τέλος της ημέρας η απόφαση είναι καθαρά δική σου. Εγώ βρίσκομαι εδώ για να πω τη δική μου γνώμη. Αν συμφωνείς, διαφωνείς, κάτω στα σχόλια να το συζητήσουμε. Αυτό λοιπόν ήταν το unboxing για το α20ε της Samsung. Αν σας άρεσε το βίντεο, χτυπάτε ένα like, subscribe και χτυπάτε το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις για περισσότερα και καλύτερα βίντεο που έρχονται στο μέλλον. Μέχρι την επόμενη φορά, είμαι ο Μάριος, να περνάτε καλά και θα σας δω στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!